Μέρατς. Συνδεόμαστε αμέσως με την γερμανική πρωτεύουσα και την ανταποκρίτρια του Αλφα Ελλάδος, Φέη Καραβίτη, για να δούμε όλες τις τελευταίες πληροφορίες και λεπτομέρειες. Φέη, καλησπέρα από τη Λευκοσία. Καλησπέρα, Δήμητρα, από το Βερολίνο. Περιμένουμε τώρα, βλέπετε πίσω μου, από στιγμή σε στιγμή, να γίνει η συνέντευξη τύπου. Θα την παραχωρήσουν από κοινού η καγκελάριος Μέρκελ, ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ Αντώνιο Κουτέρες, ο Γερμανός Υπουργός Εξωτερικών Χάικο Μας και ο ειδικός απεσταλμένος του Γενικού Γραμματέα για τη Λιβύη, Γκασάν Σαλαμέ. Αναμένεται να μας πούν ότι τουλάχιστον οι συμμετέχοντες στη διάσκεψη συμφώνησαν σε αυτό που είχε διαρρεύσει ήδη από χθες, σε ένα βασικό κείμενο στο οποίο σκιαγραφούσαν τον οδικό χάρτη για το επόμενο διάστημα στη Λιβύη, που προβλέπει κατάπαυση του πυρός, αποχώρηση των ξένων δυνάμεων και επιτήρηση του εμπάργου όπλων. Αυτό είναι και το κομβικό σημείο. Αυτό που μαθαίνουμε τις τελευταίες ώρες είναι ότι τέθηκε στο τραπέζι πολύ σοβαρά το ενδεχόμενο να υπάρξει μια διεθνής δύναμη υπό την αιγίδα ίσως του ΟΗΕ, ίσως της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία θα αναλάβει να επιτηρήσει την εφαρμογή ακριβώς των όσων συμφωνηθούν σήμερα. Ήδη έχουν αποχωρήσει από την διάσκεψη τόσο ο Ρώσος πρόεδρος Πούτιν, ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν, ο Βρετανός πρωθυπουργός ο Μπόρις Τζόνσον. Σιγά σιγά αποχωρούν οι ηγέτες. Αυτό που περιμένουμε είναι να δούμε πώς ακριβώς έχουν αντιδράσει οι δύο πλευρές της Λιβύης, αλλά μπορεί να μην βρίσκονταν στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Είχαν ωστόσο όμως όλοι τους ισχυρούς εκπροσώπους, οι οποίοι βεβαίως ανέλαβαν και να ασκήσουν και τις πιέσεις προς την μία και την άλλη πλευρά, προκειμένου να φτάσουμε σε τελική συμφωνία. Δημιουργία. Μάλιστα, επομένως, υπήρξε συμφωνία, είπαμε, από αυτή την κρίσιμη διάσκεψη και περιμένουμε να δούμε τι ακριβώς θα πούν οι δύο πλευρές, οι Λίβιοι ηγέτες. Ακριβώς, περιμένουμε τώρα την ανακοίνωση ουσιαστικά του τελικού κειμένου, εάν θα είναι δηλαδή το κείμενο που διέρευσε χθες από τα Ηνωμένα Έθνη ή αν θα έχουν γίνει κάποιες αλλαγές και κάποιες σε κάποια κρίσιμα σημεία στις διατυπώσεις. Πάντως όλοι μας έχουν διαβεβαιώσει ότι δεν υπάρχει καμία αναφορά στα μνημόνια που έχει υπογράψει η Τουρκία με την κυβέρνηση της Τρίπολης. Όπως επίσης το επανέλαβε και σήμερα ο Γερμανός Υπουργός Εξωτερικών, ο Χάικο Μας, καλό είναι να αφήσουν στην άκρη όλοι το φυσικό αέριο, όσο μένεται ο εμφύλιος πόλεμος στη Λιβύη, είπε ο Γερμανός Υπουργός. Απουσίαζε λοιπόν τελείως αυτό το θέμα από τη διάσκεψη, η Φέη. Σε ευχαριστούμε πολύ για όλη την ενημέρωση. Καλή συνέχεια.